Γεια σας, αγαπημένοι μου φίλοι. Εσείς που ασχολείστε με τα καναρίνια και με τις καρδερίνες, με διάφορα πουλιά και φοβόσαστε το βράδυ και την ημέρα ακόμα από τα αρπακτικά, έχω να σας προτείνω κάτι. Είχα ένα πολύ ωραίο καρδερινοκάναρο και μία καρδερίνα, τα οποία μου τα έχει πάρει ένα σαΐνι. Τα φάγε. Έχω κλάψει πράγματι, έχω κλάψει για αυτά τα πουλιά. Τα λυπήθηκα, όχι μόνο, αλλά τα είχα στο μπαλκόνι μου και χαιρόμουν που τα άκουγα. Και την καρδερίνα και το καρδερινοκάναρο. Ήταν τρομερά πουλιά. Και όσο είχα την κυρά μου, όλο με μάλουνε. Λερώνουν τα πουλιά, είχα κλούβα στο μπαλκόνι μου και μέσα στο σπίτι είχα ορισμένα κλουβιά, τα έπαιρνα μέσα, αλλά επειδή λερώναν, η γυναίκα όλο με φώναζε. Να λερώνουν, να πέφτουν καναβούρια, τροπή, ξέρω τι. Και τώρα που την έχασα και τα πουλιά μου, πήρα μια απόφαση. Μια απόφαση να διατηρήσω τα πουλιά μου. Να τα έχω στο μπαλκόνι μου, να τα ακούω και να ευχαριστιέμαι. Δεν χρειάζεται να τα βάλω μέσα τώρα. Να λοιπόν τι έχω κάνει. Για σας φίλοι μου που θέλετε να προφυλάξετε τα πουλιά και να τα χαρείτε όπως θέλετε, σας έχω μία πρόταση. Μία πρόταση που δεν κοστίζει. Όλο το κόστος είναι 2 ευρώ. Θα πάτε λοιπόν και θα πάρετε μία σίτα. Είναι αυτή εδώ. Μεγάλη. 1x1. 1 μέτρο. Και κοστίζει μόνο 2 ευρώ. Ναι, αλλά με αυτή τη σίτα έχω καλύψει και μία ζευγαρόστρα και ένα κλουβί. Με 2 ευρώ μόνο. Και θέλετε να δείτε πως είναι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε το. Τώρα τα έχω όλα στο μπαλκόνι μου. Τα βλέπετε. Τα έχω όλα στο μπαλκόνι μου. Δεν φοβάμαι πια. Δεν φοβάμαι να τα φάει το σαΐνι ή η κουκουβάγια. Κοιτάξτε. Και ζευγαρόστρα. Όλα τα έχω κάνει με αυτή τη σίτα. Ορίστε. Εδώ κοιτάξτε. Τα βλέπετε. Τώρα θα κάνω πάλι από την αρχή. Θα προσπαθήσω να βγάλω καρδερινοκάναρα. Έχω και καναρίνι. Έχω και καρδερίνα. Και κανάρα. Και καναρίνι. Θα προσπαθήσω να βγάλω πουλάκια και να τα έχω στα κλουβιά. Να τα έχω έξω στο μπαλκόνι μου. Να τα ακούω και να χαίρομαι. Να χαίρομαι το κελάιδισμά τους. Είναι μεγάλη χαρά, παιδιά. Να ξέρεις ότι αυτό το πουλάκι που έχεις είναι σίγουρα ασφαλή. Ασφαλή από τα αρπακτικά. Και να τα προσέχουμε.
να τα καθαρίζουμε και να τα απολυμμένουμε τα πουλάκια μας, για να είναι υγιεί, να έχουν υγεία, να έχουν χαρά. Και τροφή, βάλτε τους άνετα, αυγοτροφή, αυγό, κάπου πράσινο, ζοχιά, για καρδερίνα είναι το καλύτερο. Η ζοχιά, το μπρόκολο, όχι μαρούλι θα το φέρει δυσκύλια, αλλά η ζοχιά είναι πολύ εύκολη. Πάτε έτσι στην αυλή, μαζεύετε 2-3 και τα δίνετε φρέσκα και τρώνε. Και έτσι έχουν υγεία τα πουλάκια μας. Γι' αυτό, φίλοι μου, με 2 ευρώ κόστος, με αυτό το σύρμα, με βλέπετε, 1x1, 2 ευρώ. Θα πάρετε, θα καλύψετε τα κλουβιά σας και θα τα δέσετε με το ίδιο το σύρμα. Κοιτάξτε, όπως είναι. Τραβάτε τη μία άκρη, βγάζετε ένα συρματάκι και με αυτό το σύρμα θα το δέσω στα κάγκελα του κλουβιού και δεν έχει φόβο καθόλου, ούτε από αρπακτικά, αλλά τίποτα άλλο, ούτε κουκουβάγια, ούτε νυχτοπούλι, τίποτα. Φίλοι μου, αυτό είχα να σας προτείνω. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε και προσπαθήστε να γλιτώσετε τα πουλάκια σας. Σας εύχομαι καλές γιορτές. Καλές γιορτές με υγεία. Πάνω απ' όλα υγεία και αγάπη. Αγάπη για όλους. Για τα ζώα, για τον συνάνθρωπό μας και προπάνω στο Θεό. Πίστη και αγάπη. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Γεια σας.